Γεια σας, εγώ είμαι η Στέλλα, αυτό είναι το κανάλι μου, πάει καιρό, σας είχα προειδοποιήσει στο τελευταίο βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι έχω επιστρέψει λίγο ανανεωμένη, με βλέπετε λίγο πιο ξανθιά, με λίγα παραπάνω τατουάζ, θα μου πεις τώρα τα τατουάζ δεν φαίνονται, αλλά υπάρχουν, με λίγες τρύπες λιγότερες. Έχουν φύγει κάποια σκουλαρίκια, γενικά υπάρχουν κάποιες αισθητές αλλαγές σε πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου και στην εμφάνισή μου, αλλά δεν είμαστε εδώ για να συζητήσουμε αυτά. Στο σημερινό βίντεο θα δοκιμάσουμε για ακόμα μια φορά snack. Και τι snack? Snack από την πολύ αγαπημένη που φαντάζομαι όλοι γνωρίζετε, My Protein. Θέλω λίγο να το συζητήσουμε όμως αυτό. Ποιο είναι το σκεπτικό από πίσω, γιατί τα πήρα αυτά τα snack, γιατί θα τα δοκιμάσουμε μαζί. Πρώτον, έχω καταλάβει ότι σας αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα βίντεο. Που γενικά δοκιμάζουμε snack και τα βαθμολογούμε. Δεν ξέρω αν θα βαθμολογήσουμε βέβαια σήμερα, αλλά γενικά όλο αυτό το concept. Στη συνέχεια, ποιος δεν θέλει να τρώει γλυκά και γενικά snack τα οποία δεν θα έχει τύψεις μετά, τα οποία δεν θα του δίνουν θερμίδες, τα οποία θα του προσφέρουν πρωτεΐνη, γενικά συστατικά τα οποία θα του κάνουν καλό και όχι εν τέλει θα του δημιουργούν περισσότερες τύψεις, λίπος, δεν ξέρω πώς θέλει καθένας να το πει. Εμένα προσωπικά, αν με ρωτάτε, ανήκω στην κατηγορία των ανθρώπων που θέλω συνέχεια να τρώω γλυκά και πάντα αισθάνομαι άσχημα όταν το κάνω, είναι η αλήθεια. Οπότε, μπαίνοντας εγώ στο πειρασμό να δω ό,τι έχει αυτή η My Protein τέλος πάντων από snack, και θέλοντας να αγοράσω κάτι πιο υγιεινό για μένα, αλλά μπαίνοντας και στη διαδικασία να διχαστώ πάρα πολύ γιατί είχε αρκετές επιλογές και δεν μπορούσα να διαλέξω ανάμεσα σε όλες αυτές, αποφάσισα να αγοράσω αυτό το κουτάκι που είχε αρκετές επιλογές από snack μέσα, να τις δοκιμάσουμε, να δούμε ποια είναι πιο ωραία για μένα, για τα δικά μου τα γούστα, να δω πώς μπορέσω να βοηθήσω και εσάς να καταλάβετε στο περίπου τι γεύση έχει το κάθε τι, πώς είναι, τι θα προτιμούσατε και ίσως αν σας ξεμπερδέψω θα ήμουν και εγώ χαρούμενη. Οπότε, χωρίς να θέλω να χρονοτριβώ περισσότερο, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, όπως είδατε και εσείς νωρίτερα, το κουτάκι μας είναι αυτό εδώ πέρα. Μέσα, ανοίγοντάς το, έχει μια ποικιλία από γλυκά snack, τα περισσότερα με πρωτεΐνη μέσα. Οπότε θέλω σιγά σιγά να αρχίσουμε γιατί τα έχω εδώ πέρα 2 μέρες και με το ζόρι κρατιέμαι να σας πω την αλήθεια. Τα γλυκοκοιτάω πάρα πολύ, αλλά δεν είχα χρόνο να το γυρίσω το βίντεο, οπότε δεν έχω πειράξει απολύτως τίποτα. Μέσα το κουτάκι έχει 10 snack, 10 γλυκίσματα όπως θέλει καθένας να το πει. Δεν ξέρω πραγματικά με ποιο να πρωτοξεκινήσω, θα τα πάρουμε όμως με τη σειρά, ό,τι πιάνει το χέρι μου. Και αυτό είναι, δεν θα πω στη διαδικασία να διαλέξω. Ξεκινάω λοιπόν και το πρώτο που θα πιάσω είναι αυτό. Το συγκεκριμένο λοιπόν ονομάζεται Protein Wafer, έχει μέσα σοκολάτα, έχει 15 γραμμάρια πρωτεΐνης, θεωρητικά είναι όλα τους τα snack υγιεινά, οπότε λέω να το ανοίξουμε, να δούμε κιόλας τι παίζει, νομίζω όμως θα χρειαστώ ένα πιάτο και νερό που δεν προνόησα ή έξυπνα να φέρω, οπότε δώστε μου ένα λεπτό. Έρχομαι. Ήρθα. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε το πρώτο μας snack. Oh no. Το οποίο έχω να σας πω ότι μου σχομυρίζει από την πρώτη στιγμή που το ανοίγεις. Αλλά έχω γίνει χάλια, καλά που μου κόψε και έφερα πιάτο. Λοιπόν, μέσα είναι κάπως έτσι και από πίσω έχει σοκολάτα. Μου σχομυρίζει η σοκολάτα και πάμε να δοκιμάσουμε. Στην αρχή είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι όλο αυτό το σοκολατένιο που σκάει μέσα στο στόμα σου. Μετά αφήνει μια επίγευση. Είναι λίγο περίεργη. Σαν να και κάτι άλλο εκτός από σοκολάτα. Αλλά δεν είναι κακό. Πρακτικά δεν είναι κακό, είναι πολύ ωραίο. Απλά εγώ δεν θα φάω παραπάνω γιατί άμα τα φάω όλα αυτά μαζί θα σκάσω. Το καταλαβαίνετε κι εσείς φαντάζομαι. Κρίμα από το Θεό. Δεν μπορώ να πω ότι δεν μ' άρεσε. Θα το ξανά τρώγα. Αλλά δεν τρελάθηκα κιόλας. Μ' αρέσει ποιος θα βάλει σκούπα για δεύτερη φορά μέσα στη μέρα μετά. Προχωράμε. Ξαναπαίρνω το πολύ ωραίο γλυκό μου κουτάκι και θα πάρω αυτό εδώ. Αυτό λοιπόν είναι από My Protein, το Rocky Road. Έχει 12 γραμμάρια πρωτεΐνης. Είναι το συγκεκριμένο, από ό,τι καταλαβαίνω, με φράουλα μέσα. Έχω την αίσθηση. Καθίστε να δω τι γράφει από πίσω. Παιδιά, αυτό μέσα έχει marshmallow. Ενθουσιάστηκα τώρα, δεν το είχα δει αυτό. Λοιπόν, εσωτερικά είναι κάπως έτσι. Τα marshmallow τα βλέπω, αλλά μου φαίνονται λίγο σκληρά, δεν ξέρω. Πάμε να δοκιμάσουμε. Όχι αυτό. Αυτό δεν μου άρεσε καθόλου.
Δεν είναι καθόλου στις γεύσεις μου. Δεν μου άρεσε καθόλου. Το marshmallow δεν είναι το γνωστό marshmallow που φαντάζομαι όλοι καταλαβαίνουμε όταν ακούμε αυτή τη λέξη. Ναι, μεν οκ, υπήρχε κάτι πιο μαστιχωτό, αλλά δεν μου φάνηκε τόσο marshmallow. Σε γενικές γραμμές όμως η γεύση του δεν μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν κάτι πολύ περίεργο. Κάτι που δεν μπορούσα να προσδιορίσω βασικά. Σοκολατένιο δεν ήτανε. Είχε μια άλλη αίσθηση. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να αρέσει σε κάποιον από εσάς, έτσι. Δεν έχουμε όλοι τις ίδιες προτιμήσεις στις γεύσεις. Προχωράμε. Θέλω να διαλέξω ένα στην τύχη, όπως κάθε φορά. Αλλά δεν θέλω να ξαναπάρω τα πάνω. Θα πάρω ένα από κάτω και θα πάρω αυτό εδώ πέρα. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι Layered Treat Without the Cheat. Είναι cookies and cream. Έχει 20 γραμμάρια πρωτεΐνης μέσα και 2,5 γραμμάρια ζάχαρης. Είναι κάπως έτσι. Γενικά αυτό, αν κρίνω από τη φωτογραφία του εδώ πέρα, φαίνεται λίγο λαχταριστό, λίγο έτσι. Σου προκαλεί λίγο το ενδιαφέρον, στο κεντρίζει είναι η αλήθεια. Πάμε να το δοκιμάσουμε και αυτό. Αχ, μυρίζει πολύ ωραία είναι η αλήθεια, αλλά μέσα είναι κάπως έτσι. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι κάποια μπορεί να έχουν λίγο παραμορφωθεί λόγω του ότι έχει πάρα πολύ ζεστή έξω. Μέχρι να έρθουν, μέχρι να τα. Καλά, εγώ τα είχα στο ψυγείο βέβαια. Τα είχα όλα το κουτί όπως ήταν, το είχα βάλει στο ψυγείο από τη στιγμή που μου ήρθε, για να εξασφαλίσω ότι δεν θα μου λιώσει κάτι. Αλλά καταλαβαίνω ότι μέχρι να φτάσουν σε μένα υπήρξε μια διαδικασία που εννοείται δεν θα ήταν στο ψυγείο. Οπότε ήταν αναμενόμενο να είναι και λίγο έτσι χτυπημένα, λίγο παραμορφωμένα. Είναι ok από μεριάς με αυτό, το ξέρω, το καταλαβαίνω, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Πάμε γιατί δεν κρατιέμαι. Λοιπόν, θα σας πω, δεν ήταν όπως το περίμενα, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο, αυτό μου άρεσε ας πούμε. Είναι μια μαλακή μπάρα με γεύση cookies and cream. Έχει και κάτι τραγανά μέσα, έτσι, τα σοκολατάκια και αυτά από πάνω. Δεν είναι καθόλου κακό, δηλαδή αν με ρώταγες θα το ξανάτρωγα άνετα. Μου άρεσε πάρα πολύ το συγκεκριμένο. Απέχει από αυτό που περίμενα, δεν ξέρω, αλλιώς τα έχω στο μυαλό μου, αλλιώς καταλήγουν για κάποιο λόγο. Συνεχίζουμε. Θα διαλέξω κάτι μεγάλο. Θα πιάσω αυτό. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι baked cookie με 14 γραμμάρια πρωτεΐνης μέσα και η γεύση που κρατάω αυτή τη στιγμή στα χέρια μου, κυρίες και κύριοι, είναι double chocolate. Δώσ' μου εμένα σοκολάτα και πόσο μάλλον και διπλή και πάρε μου την ψυχή σαν να λέμε. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι ένα μεγάλο μπισκοτάκι σοκολατένιο, είναι κάπως έτσι και δεν κρατιέμαι να το δοκιμάσω γιατί πόσο να απέχει αυτό από τις γευστικές μας ήδη γνώσεις. Γνώσεις, όντως τώρα τη φάση. Προτιμήσεις. Τέλος πάντων, από το σοκολατένιο μπισκότα που ήδη όλοι ξέρουμε. Για να μην του πολύ κουράζουμε το θέμα. Λοιπόν, με το που το άνοιξα μου ήρθε έτσι μια αίσθηση έντονη σοκολάτας. Μυρίζει πάρα πολύ έντονα. Μέσα το μπισκοτάκι είναι κάπως έτσι, έχει και κομματάκια σοκολάτας. Και είναι μαλακό μπισκοτάκι, ξέρω τα γνωστά που όλοι ξέρουμε. Πάμε να δοκιμάσουμε. Καλέ, κοιτάξτε, είναι το μόνο που νιώθω ότι έχω την ανάγκη να φάω και δεύτερη μπουκιά γιατί δεν κατάλαβα τι ακριβώς παίζει εδώ πέρα. Θα κόψω λοιπόν ένα κομμάτι παραπάνω, ένα μικρούλι τόσο. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν έχει σχέση με τα μπισκότα που όλοι ξέρουμε. Καμία όμως. Για κάποιο λόγο εμένα μου βγάζει σαν να έχει καρύδα μέσα, αλλά είμαι σίγουρη ότι δεν έχει καρύδα. Καθίστε να δω λίγο τα συστατικά γιατί δεν γίνεται. Έχει λάδι καρύδας μέσα. Δεν ξέρω γιατί μου έβγαλε τόσο έντονα την αίσθηση ότι έχει καρύδα, ενώ έχει απλά λάδι καρύδας. Είναι ξεχωριστό, δεν είναι αυτό το κάτι συνηθισμένο που όλοι ξέρουμε. Να σας πω την αλήθεια, μου δεν ξετρελάθηκα κιόλας. Ναι, μεν ήταν κάτι διαφορετικό που δεν το περίμενα καθόλου, αλλά απ' την άλλη κιόλας δεν είναι ότι με τράβηξε και ιδιαίτερα, να σας πω την αμαρτία μου. Δεν έχουν μείνει και πάρα πολλά. Βάζουμε χεράκι και τραβάμε αυτό. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, οι περισσότεροι αυτή τη στιγμή κρατάω στα χέρια μου άλλο ένα μπισκοτάκι. Το συγκεκριμένο ονομάζεται Protein Cookie, έχει μέσα 38 γραμμάρια πρωτεΐνης και συνολικά έχει 319 θερμίδες. Το συγκεκριμένο είναι το Rocky Road. Rocky ήταν και το άλλο που φάγαμε νωρίτερα με την παρίτσα που είχε μέσα το marshmallow. Λογικά όπως το κόβω θα έχει και αυτό marshmallow, οπότε δώστε μου ένα λεπτάκι να τσεκάρω. Ναι, δεν έχει στα αγγλικά, στα συστατικά του από πίσω. Δεν πειράζει όμως, πάμε να το δοκιμάσουμε και θα το ανακαλύψουμε στην πορεία. Το συγκεκριμένο δεν μου μυρίζει πάρα πολύ ωραίο όπως το ανοίγω, αλλά φαίνεται εδώ πέρα ότι έχει τα marshmallow, όπως και το άλλο Rocky. Οπότε εύχομαι να μου αρέσει λίγο περισσότερο από το άλλο. Πάμε να δοκιμάσουμε.
Μυρίζει λίγο περίεργα να σας πω την αλήθεια, αλλά για να δούμε. Δεν ξέρω γιατί έτσι με τα marshmallow σήμερα, αλλά δεν μου αρέσει να σας πω την αλήθεια ιδιαίτερα. Δεν ξέρω αυτό το γεγονός ότι έχει μέσα marshmallow, δεν ξέρω γενικά τι μπορεί να φταίει, αλλά μέχρι στιγμής και τα δύο που δοκιμάσαμε που είχαν μέσα marshmallow δεν με ενθουσίασαν ιδιαίτερα, δεν ήταν πολύ κοντά στις γεύσεις μου, να το πω πιο απλά. Δεν είναι κακό, για κάποιον που έτσι του αρέσουν λίγο τα πιο έντονα, δεν είναι κακό, απλά δεν είναι κάτι που θα προτιμήσω εγώ. Δεν απελπίζομαι γενικά, πάμε να προχωρήσουμε. Λοιπόν, θα πιάσω αυτό. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι το Lean Protein Bar. Έχει μέσα σοκολάτα και cookies. Συμπεριλαμβάνει 18 γραμμάρια πρωτεΐνης και έχει 153 θερμίδες. Και πάμε να το ανοίξουμε να το δοκιμάσουμε. Εσωτερικά είναι απλά μια σοκολατένια μπάρα, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Σκεφτείτε τώρα και δεύτερη μπουκιά. Εσωτερικά για να δείτε, είναι κάπως έτσι. Είναι πολύ μαλακούλι, είναι έτσι ωραίο, έχει ωραία αίσθηση, έχει πολύ ωραία γεύση και από σοκολάτα και από cookies. Μου άρεσε, δηλαδή μέχρι στιγμής ότι έχω δοκιμάσει με cookies μέσα είναι 2 στα 2. Είναι αυτά που θα προτιμήσω σίγουρα, μου άρεσε πάρα πολύ. Έχουν μείνει μόνο 4 στο κουτάκι μας. Θα βάλω το χέρι μου και θα πιάσω αυτό, το οποίο δεν ξέρω αν θα μου αρέσει γιατί το βλέπω πολύ ροζ. Και γενικά αυτά τα φραουλένια με raspberry, δεν ξέρω και αυτά, δεν με πολύ ενθουσιάζουν, αλλά για να δούμε. Το συγκεκριμένο λοιπόν λέγεται Layered Treat with a Cheat. Έχει μέσα 20 γραμμάρια πρωτεΐνης και 2,4 γραμμάρια ζάχαρη. Και ονομάζεται Birthday Cake η γεύση του. Είναι έτσι ροζουλή. Φαίνεται και από τη συσκευασία, φαίνεται και από τη φωτογραφία του εδώ πάνω, σε γενικές γραμμές. Παραπέμπει σε κάτι φραουλένιο, κάτι δεν ξέρω με φρούτα γενικά, έτσι κόκκινα. Μυρίζει ωραία είναι η αλήθεια και βλέπω ότι έχει και sprinkles πάνω, αυτό πρέπει να είναι πολύ ωραίο. Να το δούμε. Παιδιά, αυτό είναι τόσο γλυκούλι, δείτε το λίγο. Είναι πολύ έτσι cute χαριτωμένο, δεν ξέρω, είναι πολύ... Όντως birthday cake, όπως το λέει η ονομασία του βασικά. Μυρίζει ωραία, μυρίζει φραουλένια. Κοιτάξτε πως είναι μέσα. Παιδιά, θα σας πω ακριβώς τι γεύση έχει. Έχει γεύση μπαμπαλού φράουλα. Είναι ακριβώς αυτό. Σαν να τρως μπαμπαλού φράουλα που δεν είναι τσίχλα, το μπορείς να το μασίσεις κανονικά και να το καταπιείς. Και είναι και πάρα πολύ έντονο, είναι πάρα πολύ αισθητό. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Όχι παιδιά, αυτό είναι τέλειο. Αυτό να το δοκιμάσετε οπωσδήποτε. Εκεί που το φοβόμουν λίγο, η αλήθεια είναι ότι μου έκανε την ανατροπή. Ήταν τρομερό, ήταν φραουλένιο, ήταν έτσι πολύ... Δεν μπορώ να σας το εξηγήσω. Άμα δεν το δοκιμάσετε, δεν μπορώ να σας το εξηγήσω. Έμοιαζε όμως πάρα πολύ η γεύση του με την παπαλούτη φράουλα. Έντονα, πάρα πολύ έντονα. Εγκρίνω, προτείνω, συστήνω, ό,τι θέλετε πείτε. Δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Έκανα και ρήμα τώρα. Όχι για να δείτε. Και συνεχίζω. Τινοπών. Έτσι. Συνεχίζω. Θα διαλέξω αυτό. Συνεχίζουμε λοιπόν με ακόμη ένα μπρισκότο. Το συγκεκριμένο λέγεται Gooey Filled Cookie. Έχει μέσα double chocolate και καραμέλα. Έχει 20 γραμμάρια πρωτεΐνης, 0,9% γραμμάρια ζάχαρης. Φαίνεται έτσι πολύ ελκυστικό, θα έλεγα, από το εξωτερικό του. Σε προσελκύει λίγο, σε τραβάει όσο να πεις. Τρελαίνομαι για καραμέλα, μου αρέσει σε συνδυασμό με τη σοκολάτα. Πιστεύω ότι αυτό θα μου αρέσει το μπισκοτάκι. Θέλω να ελπίζω ότι ένα από τα τρία θα μου αρέσει. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, ανοίγοντας το δεν βλέπεις κάτι ιδιαίτερα διαφορετικό. Είναι ένα απλό έτσι σοκολατένιο μπισκοτάκι. Πάμε να δούμε όμως εσωτερικά τι συμβαίνει. Παιδιά, συγγνώμη. Αλήθεια, συγγνώμη. Αλλά δεν μου άρεσε καθόλου. Να σας πω κάτι. Δεν ξέρω αν φταίνε τα προϊόντα σαν προϊόντα. Και το γεγονός ότι έχει πάρα πολύ ζέστη και μέχρι να φτάσουν σε μένα έχει γίνει κάτι εδώ πέρα. Με τη σύσταση, με τη γεύση, δεν ξέρω. Αλήθεια. Αλλά
Δεν μου άρεσε. Έχει μια περίεργη γεύση. Την καραμέλα δεν την κατάλαβα πουθενά, τη σοκολάτα δεν την κατάλαβα πουθενά. Έχει απλά μια περίεργη γεύση. Γενικά τα μπισκοτάκια δεν μπορώ να πω ότι με ενθουσίασαν ιδιαίτερα. Δεν πειράζει όμως. Έχουμε και επιτυχία στο κουτί. Δεν θέλω να πω περισσότερα, θέλω να πάρω το επόμενο. Μας έχουν μείνει 2 και πιάνω αυτό. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι από My Protein, το High Protein Bar. Έχει λίγη ζάχαρη μέσα. Και η γεύση του είναι βανίλια και honeycomb. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η κίτρινη συσκευασία που έχει. Δεν ξέρω γιατί. Και μόνο στην ιδέα ότι μπορεί να έχει και μέλι μέσα, με τραβάει λίγο, να σας πω την αλήθεια. Μου κινεί λίγο το ενδιαφέρον, αλλά πάμε να το δούμε μαζί. Α, μυρίζει ωραία. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Εσωτερικά είναι έτσι ένα σοκολατένιο, σοκολατοειδές πραγματάκι. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Μου άρεσε αρκετά, είναι η αλήθεια. Εδώ έχουμε επιτυχία. Θα το ξανά τρώγα, ας πούμε. Μου άρεσε. Δεν μπορώ να πω ότι δεν μου άρεσε. Και ίσως μέχρι στιγμής είναι αυτό που μου άρεσε περισσότερο από όλα. Για να είμαι πολύ ειλικρινής μαζί σας. Τώρα το ξέρω ότι δεν φαίνεται τόσο στο πρόσωπό μου, αλλά έχω σκαλώσει και προσπαθώ να θυμηθώ τι ήταν αυτό που έτρωγα μικρή που έμοιαζε τόσο πολύ στη γεύση αυτού νου. Δεν ξέρω. Θα μου έρθει σε κάποια άκυρη φάση της ζωής μου, είμαι σίγουρη. Αλλά τέλος πάντων, να προχωρήσουμε και στο τελευταίο. Ένα μας έμεινε λοιπόν. Ένα μόνο του να περιμένει. Το συγκεκριμένο είναι brownie, protein brownie, με κομματάκια λευκής σοκολάτας και έχει μέσα 23 γραμμάρια πρωτεΐνης, έχω να σας πω. Ναι, κι όμως, δεν ξέρω. Από τη φωτογραφία που έχει εξωτερικά δεν μπορώ να πω ότι παίρνουμε, αλλά πάμε να το ανοίξουμε να το δοκιμάσουμε και αυτό. Λοιπόν, εσωτερικά είναι έτσι σαν ένα πολύ μεγάλο μπισκότο που έχει κομματάκια σοκολάτας μέσα λευκά. Πάμε να δούμε τι γεύση έχει. Καλέ, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι σαν να τρως ένα μπισκότο βανίλιας που έχει μέσα κομματάκια σοκολάτας. Και αν σκεφτείς ότι όλο αυτό θεωρείται και υγιεινό και έχει και πρωτεΐνη, και αντί να σε κάνει να αισθάνεσαι άσχημα, σου δίνει και μια παρηγοριά ότι έλα τουλάχιστον θα πάρεις την πρωτεΐνη. Είναι πολύ ενθαρρυντικό γενικά. Μπορώ να πω ότι το αγάπησα, μπορώ να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Νομίζω ήταν το τελευταίο και το καλύτερο. Άξιζε τον κόπο, ειλικρινά άξιζε τον κόπο. Το προτείνω, το συστήνω, μου άρεσε πάρα πολύ. Και κάπου σε αυτό το σημείο φτάσαμε και στο τέλος αυτού του βίντεο. Το ξέρω ότι σου έλειψα, τόσο καιρό που έλειπα. Το ξέρω ότι με πεθύμησες πάρα πολύ μέσα σου. Γι' αυτό και είμαι εδώ γεμάτη διάθεση. Και προσπαθώ να κάνω ένα βίντεο τόσο ωραίο που θα αναπληρώσω το κενό μέσα σου, το χαμένο που έλειπα τόσο καιρό. Όπως και να έχει λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να περάσετε καλά. Αν σας άρεσε, θέλω να κάνετε ένα τεράστιο like και να πατήσετε και subscribe και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις όποτε ανεβάζω καινούρια βίντεο. Ξέρω ότι δεν θα έχουν ένα στάνταρ ρυθμό, ούτε μια συγκεκριμένη μέρα στην εβδομάδα, όμως θα ανεβαίνουν, ετοιμάζω υλικό, περιμένω πράγματα και θα τα δούμε και μαζί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που φτάσατε μέχρι εδώ και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο πολύ σύντομα. Γεια σας!